Το 334 π.Χ., ο Μέγας Αλέξανδρος περνά τον Ελλήσποντο και πατά για πρώτη φορά στην Ασία. Λίγο αργότερα, στις όχθες του ποταμού Γρανικού, τον περιμένουν οι περσικές δυνάμεις. Σατράπες της Μικράς Ασίας και Έλληνες μισθοφόροι έχουν παραταχθεί για να το σταματήσουν. Οι στρατηγοί του το συμβουλεύουν να περιμένει, καθώς ο ποταμός είναι βαθύς και η απέναντι όχθη απότομη. Όμως ο Αλέξανδρος επιτίθεται αμέσως. Μπαίνει πρώτο στο νερό με το ιππικό των εταίρων και η σύγκρουση γίνεται σφοδρή. Κατά τη διάρκεια της μάχης, ένας Πέρσης ευγενής το χτυπά στο κράνος και ο Αλέξανδρος κινδυνεύει να σκοτωθεί. Σώζεται την τελευταία στιγμή από τον κλήτο το Μέλα. Η περσική γραμμή τελικά σπάει και η μάχη μετατρέπεται σε άτακτη φυγή. Σύμφωνα με τον Αριανό, οι απώλειες των Περσών είναι βαριές, ενώ πολλοί Έλληνες μισθοφόροι αιχμαλωτίζονται. Η μάχη στο Γρανικό αποτελεί την πρώτη μεγάλη νίκη του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Ασία και ανοίγει τον δρόμο για την προέλασή του στο εσωτερικό της Περσικής Αυτοκρατορίας. Η εκστρατεία μόλις ξεκίνησε. Κάνε subscribe για να δεις τη συνέχεια.